Γεια σας αγαπημένοι και αγαπημένες. Αρχικά, πάμε να δούμε τι προβληματίζει τον άνθρωπο που σκέφτεσαι γενικότερα και έχει στην καρδούλα σου, είναι καινούρια, είναι παλιά γνωριμία, ό,τι και να είναι. Μόνο εσύ το ξέρεις, γιατί εδώ αυτό το κομμάτι είναι γενικό. Λοιπόν, αρχικά να τονίσω πως με αυτόν μπορεί να έχετε και κάποια χιλιομετρική απόσταση. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος να ξέρεις, πέρα από την απόσταση που μπορεί να υπάρχει, πέρα από ότι μπορεί να έχει και η δουλειά του να είναι γενικός στο πήγαινε έλα πέρα δόθε, δείχνει ότι προσπαθεί να κάνει μια αλλαγή στη ζωή του. Επίσης εδώ αυτό που βλέπω είναι ότι δίπλα του γενικά έχει και ψεύτικους ανθρώπους που τον επηρεάζουν με λόγια γενικότερα, είτε κάποιο φιλικό πρόσωπο, είτε γενικότερα δείχνει εδώ μια ανοιχτόχρωμη κυρία η οποία σαν να τον πυροδοτεί ρε παιδί μου με λόγια, σαν να του λέει μην το κάνεις αυτό, μην το κάνεις εκείνο. Τώρα αν είναι η μαμά του για κάποιους, οκ. Τώρα για κάποιους άλλους μπορεί να είναι κάτι άλλο. Βάλτε το εσείς στην ενέργεια, δεν θα δώσω εγώ κάποια ονομασία παραπάνω. Λοιπόν, δείχνει όμως ότι κάπως μου επηρεάζεται από αυτά τα λόγια. Εντάξει, δείχνει ότι γενικώς ίσως να σας κρατάει και πάρα πολλά μυστικά. Τώρα, αν αυτή η τύπισσα εδώ πέρα που βλέπω δεν είναι κάποιο φιλικό έτσι συγγενικό πρόσωπο και είναι κάτι άλλο, θα μπορούσε εδώ πέρα αυτός να είναι σε μία διένεξη μαζί της, εννοείται ό,τι έχει να κάνει με νομικά πλαίσια κτλ. Δείχνει ότι θέλει λίγο χρόνο από σένα, σου ζητάει ουσιαστικά λίγο χρόνο και φοβάται, λέει, να μην κουραστείς ο φίλος μας εδώ. Παρ' όλα αυτά, τα συναισθήματά του υπάρχουν ως προς τη δική σου τη μεριά και υπάρχουν και θα στα δείξει και θα σου αποκαλύψει κάποια πράγματα που ίσως δεν σου τα έχει πει. Έχει προσδοκίες από σένα, περιμένει προσδοκίες από σένα, δηλαδή θέλει να κάνει αλλαγή μαζί σου. Δεν βλέπω ότι αυτός θέλει να απομακρυνθεί και να φύγει και. Τώρα, όσον αφορά το υπόλοιπο κομμάτι το πάνω, δεν κάθεστε να δώσετε σημασία παραπάνω από αυτή που αξίζει και αρμόζει. Ή να σου πω και κάτι, ό,τι είναι να αποκαλυφθεί, θα αποκαλυφθεί. Εγώ αυτά είχα να σας πω. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τι ζωδιάκια θα βγουν εδώ. Λέων, Ταύρος, Καρκίνος, Δίδυμη, Υδροχόος και Τοξότης. Λοιπόν, αυτά είναι τα ζωδιάκια. Εύχομαι να είναι ό,τι καλύτερο για εσάς και εύχομαι να αρμόζει στην ενέργεια τη δική σας. Σίγουρα αυτός ο άνθρωπος, είπαμε και πριν, ότι θέλει να είναι στη ζωή σου. Απλά φοβάται μην εσύ κουραστείς, γιατί δεν έχει τελειώσει με κάποιες καταστάσεις ίσως. Μην ξεχνάτε ότι είναι γενικό και όποιος θέλει μπορεί να με βρει στο 698 50 68 638 για να το δούμε πιο στοχοποιημένα το συγκεκριμένο θεματάκι. Γεια σας!